επιτέλους 24ωρος αγώνας στη Βουλγαρία Q-Step. Καλησπέρα! GP89 εδώ. Πέρυσι έτρεξα έναν 24ωρο αγώνα στη Σλοβακία. Ένας μοναδικός και φοβερός αγώνας. Και φέτος ήρθε η ώρα να τρέξω σε έναν ακόμη 24ωρο αγώνα και να δοκιμάσουμε τις δυνάμεις μας. Ξεκινάει επιτέλους για φέτος σεζόν. Έχουμε έρθει στην αγαπημένη πίστα του Q-Step. Θα τρέξουμε έναν αγώνα που έχει διάρκεια 24 ώρες. Είμαστε πάρα πολύ high, αλλά ο καιρός δεν μας έχει κάνει τη χάρη. Βρέχει, τώρα έχει σταματήσει λίγο. Είμαστε στα free practice και σε λίγο θα μπούμε μέσα να δοκιμάσουμε την πίστα. Η πίστα του Q-Step λοιπόν. Όσοι ξέρετε το κανάλι μου, την έχετε ξαναδεί αυτή την πίστα. Έχω τρέξει γενικά σε πάνω από 20 πίστες μέχρι τώρα και αυτή είναι η αγαπημένη μου, θα έλεγα. Έχει μήκος 1000 μέτρα και 17 στροφές. Γρήγορη πίστα με πολλά σημεία για φρενάρισμα, ένα σημείο με πολύ έντονο φρενάρισμα και είναι πολύ τεχνική. Ακόμη και σε σημεία που φαίνεται απλή είναι τρίκη. Πάμε τώρα να σας γνωρίσω στην ομάδα μας την Atlas. Έχουμε τον Darko, το γρήγορό μας πιστόλι, έμπειρος και ικανότατος οδηγός. Ο γρήγορος Μάνος που πήρε καινούριο κράνος και ήθελε να το φλεξάρει, αλλά τελικά είχαν άλλοι δύο το ίδιο κράνος με αυτόν. Ο Τάσος, πολύ γρήγορος και αυτός, ο μεγάλος μου αντίπαλος στο πρωτάθλημα sprint που τρέχαμε το 2011. Ο Δημήτρης που είναι ο main pit crew μας, θα μιλάει μαζί μας όσο οδηγάμε και θα βγάζει στρατηγικές. Ο Ηλί που θα είναι και αυτός pit crew και θα βοηθάει τον Δημήτρη. Και εγώ. Αυτός ο αγώνας θα έχει 3 κατηγορίες: Pro, Gold και Silver. Εμείς θα πάρουμε μέρος στη πιο δύσκολη κατηγορία, την Pro. Και πάντα σε 24ωρους αγώνες στην Pro κατηγορία τρέχουν φοβερές ομάδες. Η PF Racing και η Aries είναι ομάδες που διεκδικούν το παγκόσμιο πρωτάθλημα της Audi και έχουν οδηγάρες. Αλλά μην γελιέστε, σε όλες τις κατηγορίες οι ομάδες είναι γρήγορες. Γενικά το επίπεδο είναι πολύ ψηλό. Τελειώσαμε τα 4 free practice που κάναμε. Πήγανε πάρα πολύ καλά. Τρέξαμε σε στεγνό και τώρα αρχίζει να βρέχει. Το οποίο είναι και καλό και κακό. Μάλλον κακό είναι γιατί αύριο θα δείχνουν βροχές και εμείς δεν θα έχουμε κάνει practice σε βροχή. Αλλά το θέμα είναι τουλάχιστον στο βρεγμένο ότι έχουμε το pace αυτή τη στιγμή και στόχος είναι. Τι στόχο έχουμε? Στο στεγνό. Ναι. Τι στόχο έχουμε? Το pace σε 40 κάτι ομάδες. Δύσκολο, εντάξει, είναι 24ωρο, αλλά θα τα δώσουμε πάλι όλα για άλλα κλασικά. Και λίγο μετά άνοιξαν οι ουρανοί και δείτε βροχή που έπεφτε. Εμείς δεν κάναμε καθόλου practice με τέτοια βροχή, το οποίο φυσικά είναι κακό. Γιατί όπως είπαμε, έρχεται βροχή την επόμενη μέρα. Περιμένουμε βροχή στον αγώνα και εμείς δεν θα είμαστε έτοιμοι. Ώρα για briefing τώρα. Είμαστε σχεδόν 200 οδηγοί σε αυτόν τον αγώνα. Και τέλος για την πρώτη μέρα. Πάμε νωρίς για ύπνο και πρωί θα ξυπνήσουμε να έρθουμε στην πίστα. Ξυπνήσαμε και είδαμε κάτι καλό. Λίγο ήλιο. Προβλέψεις έλεγαν πως θα βρέχει όλη μέρα, αλλά για καλή μας τύχη φαίνεται πως έπεσαν έξω. Καλημέρα από το Q-Step. Η ώρα είναι 7.30. 7 και 4, δεν ξέρουμε πάρα πολύ νωρίς. Έχουμε έρθει στην πίστα να ετοιμαστούμε λίγο. Έχει βρέξει πάρα πολύ όλο το βράδυ. Η πίστα είναι μουσκεμά. Το κακό είναι ότι δεν έχουμε κάνει καθόλου πράξη στη βροχή. Θα δούμε πώς θα πάει. Μακάρι να στεγνώσει λίγο γιατί αυτή η πίστα στη στεγνό είναι φοβερή. Είναι πολύ πιο ευχάριστη από ό,τι όταν είναι βρεγμένη. Γενικά βασικά το βρεγμένο είναι μπελάζ ρε φίλε, βρέχεσαι. Σε ποιον αρέσει να βρέχεται. Τα qualifying θα ξεκινήσουν στις 9, αλλά εμείς ήρθαμε σχεδόν 2 ώρες πιο νωρίς. Αυτό γιατί θέλαμε να κάτσουμε, να πιούμε τον καφέ μας, να κάνουμε ένα track με την ησυχία μας και να μπούμε όλοι σε mood αγώνα. Και το τοπίο ήταν πάρα πολύ όμορφο και ήρεμο, με τα πουλιά να ακούγονται από παντού. Τέλειος τρόπος για να ξεκινήσει τη μέρα σου. Το quali θα έχει διάρκεια μία ολόκληρη ώρα. Έπρεπε να κάνουμε τουλάχιστον ένα pit stop για αλλαγή οδηγού και κάρ. Η πίστα γύρω με το γύρο γινόταν πιο γρήγορη, αφού στέγνωνε και εμείς ήμασταν συνέχεια top 10. Κάποια φάση ήμασταν και τέταρτη. Αλλά ήρθε η ώρα για το pit μας και μας έτυχε κακό κάρ. Οπότε ξανακάναμε pit και μας έτυχε ακόμη χειρότερο κάρ. Και μπήκαμε σε ένα κακό φαύλο κύκλο και στακατευθήκαμε. Ήμασταν πάρα πολύ άρχοι και ξεκινάμε τελικά από την 23η θέση από τις 41 ομάδες. Και στη 13η θέση από τις 14 ομάδες στην Pro κατηγορία. Και είμαστε λοιπόν εδώ πέρα έτοιμοι στην εκκίνηση. Είναι λίγο περίεργο γιατί είμαστε πολύ πίσω. Έχει πολλά κάρτ από τη μία πλευρά, πολλά κάρτ από την άλλη πλευρά. Είναι γενικά η χειρότερη θέση για να είσαι σε κίνηση. Στόχος φυσικά είναι να περάσουμε πολύ κόσμο. Πάρα πολύ. Ώρα για την εκκίνηση, την οποία θα την κάνει ο Darko. Βάζουμε το πιο γρήγορό μας οδηγό εννοείται για να μας βγάλει από τα σκατά. Αλλά δεν θα είναι εύκολο εννοείται. Τον board που θα δούμε είναι από τον Darko από την εκκίνηση. Κάνει πολύ ωραίο sprint, πηδάει πολύ ωραία μέσα, ξεκινάει δυνατά, αλλά δεν θα είναι εύκολα τα πράγματα. Ξαναλέω, ξεκινάμε mid-pack. Γίνεται χάος κάθε φορά. Και όταν λέω χάος, θα καταλάβετε πάρα πολύ καλά σε λίγο τι εννοώ. Ο ένας πάει να περάσει πάνω από τον άλλο. Και υπάρχει μια παραπάνω ανοχή για τα πέναλτι στους πρώτους γύρους.
Οπότε γίνεται λίγο μακελιό, ας πούμε. Βλέπετε εδώ πέρα θα μπουν 5 και 6 άτομα μαζί και το χάνουμε άπειρες θέσεις. Ήταν σε κακό σημείο ο Ντάρκο. Συνεχίζουν, βλέπετε αυτό που πηγαίνει αριστερά και δεξιά το τιμόνι δεν κλείνει κάποιον, τον πιέζουν από πίσω και κοντεύει να κάνει τετακέ. Και η πίστα δεν είναι γρήγορη ακόμα αυτή τη στιγμή και γίνεται μακελιό. Το βλέπεις αυτό το πράγμα και πονάς. Αλλά πρέπει κάπως ο καημένος να βγει από όλη αυτή τη φασαρία του κάρτινγκ. Εδώ θέλω να δείτε και μπροστά τον κύριο με το κίτρινο. Κρατήστε αυτή τη στολή γιατί θα τη δείτε και προς το τέλος του αγώνα. Αυτή τη στιγμή τρέχουμε και έχουμε μπροστά μας ωστόσο καλούς οδηγούς, αλλά ο Ντάρκο έχει μπλέξει με ένα αργό κάρτ. Και δεν είναι δικαιολογία, παιδιά. Θα δείτε σε λίγο ότι περνάει κόσμο Ντάρκο, αλλά τον ξαναπερνάνε σαν σταματημένο στην ευθεία, χωρίς καν slip streaming. Είναι απίστευτο. Οπότε έχει εγκλωβιστεί αυτή τη στιγμή. Και για τα πρώτα 15 λεπτά του αγώνα τα πιτ είναι κλειστά, οπότε δεν μπορούμε να τον βάλουμε μέσα. Οπότε το βλέπω και πάλι και πονάω, δεν γίνεται να φάγαμε τόσο ξύλι. Είναι απίστευτο. Το καλό είναι ότι ο Ντάρκο είναι πολύ καλός οδηγός και ξέρει πως να το πάει στο όριο οποιοδήποτε κάρτ. Και παρόλα αυτά, ενώ ξεκινήσαμε 23η, κάποια φάση βρεθήκαμε 21η με όλο αυτό το χαμό, ξανακαταφέραμε και ανεβήκαμε. Ανεβήκαμε στην 22η θέση. Δεν είναι ικανοποιητική η θέση, εννοείται. Θέλουμε δεκάδα και πάνω. Και εδώ ενώ έχει περάσει την ομάδα αυτή με την κίτρινη στολή που είναι από τη Μολδαβία, βλέπετε πάλι στην ευθεία μας περνάει. Είναι ένας κακός φαύλος κύκλος αυτή τη στιγμή. Με τον βρούμε όμως στην ευκαιρία θα τον βάλουμε για πιτ και θα μπει μέσα να συνεχίσει ο Τάσος. Ο Τάσος θα τύχει πάλι καλά ένα τίμιο κάρτ και θα κάνει πολύ καλή δουλειά. Και λίγο θα αρχίσει να σώζει την κατάσταση και κερδίζουμε έδαφος. Και εγώ συγχρόνως ετοιμάζομαι να μπω για το πρώτο μου stint. Ένα stint που θα έχει διάρκεια μία ολόκληρη ώρα, άμα τύχω καλό κάρτ. Και μπήκα και νιώθω το κάρτ μου είναι καλό, οπότε ξέρω ότι θα πάμε full stint. Το δύσκολο είναι ότι μπήκα και πίσω μου είχα γρήγορους οδηγούς που ήδη τρέχαν για ώρα μέσα στην πίστα, οπότε ήταν on pace. Εγώ εντάξει, μπήκα πρώτη φορά για τη μέρα στην πίστα, οπότε δεν μπορούσα με τη μία να βρω ρυθμό. Ανθρώπινο είναι, ξέρω ότι θα περάσουν 4-5 γύροι μέχρι να βρω ρυθμό και πρέπει κάπως να το βγάλω πέρα με στο γύρο μου. Έπρεπε η χρόνη μου να είναι τουλάχιστον κάτω από 1 λεπτό. Όχι 1 λεπτό βασικά, στα 59 και μισό κάπου εκεί πέρα. Αλλά δεν μας νοιάζει έτσι κι αλλιώς τόσο πιο γρήγορος γύρος. Ο πιο γρήγορος γύρος είναι πολύ σχετικός. Μας νοιάζει το average pace. Το να κάνω εγώ ένα χρόνο στο 59-0 για παράδειγμα δεν λέει τίποτα άμα το average pace μου είναι στο 1 λεπτό. Στόχος είναι περίπου το average pace σου να είναι στα 4 δέκατα από τον ταχύτερο σου χρόνο. Αυτό πάει να πει ότι δεν χάνεις χρόνο σε traffic και γενικά ακολουθάς ένα σταθερό ρυθμό. Εγώ σε αυτό το stint ήμουνα σχετικά ok. Ήμουνα στα 6 δέκατα. Δεν είναι απογοητευτικό, αλλά δεν είναι και top pace όπως θέλουμε να είναι. Αλλά είναι πρώτο stint, θα βρούμε ρυθμό. Και φαίνεται ότι βρίσκω ρυθμό αφού αρχίσω και φτάνω κάποια άτομα που με πέρασαν στην αρχή του stint μου και τους περνάω σιγά σιγά κι αυτούς. Και από εδώ και πέρα αρχίζουμε και πυροβολάμε. Το πιο βασικό πράγμα σε αυτούς τους αγώνες είναι να περνάμε πιο αργούς οδηγούς χωρίς να χάνουμε πολύ χρόνο. Γιατί χρόνο θα χάσεις, δεν γίνεται. Θα μπουν μπροστά σου, μπορεί να πέσει λίγο πάνω τους όπως έκανα εγώ εδώ πέρα, αλλά πρέπει να τους περνάς γρήγορα. Μερικές φορές όμως κάποιες προσπεράσεις είναι σε σημείο που γίνονται επικίνδυνα τα πράγματα. Όπως εδώ πέρα που είναι πολύ γρήγορο σημείο, έχουν χάσει ταχύτητα μπροστά δύο δικοί μου, αλλά πρέπει να τους περάσω γρήγορα, δεν μπορώ να χάσω πολύ χρόνο. Και φυσικά η πρώτη φουρκέτα είναι ένα τέλειο σημείο για να κάνεις μια βουτιά στα φρένα, ένα ωραίο dive bomb και να περάσουν αντίπαλος χωρίς να χάσεις πολύ χρόνο. Οκ, τώρα έχουμε βρει ρυθμό και πάμε γρήγορα, πάμε πολύ γρήγορα. Συνέχεια περνάμε και περνάμε κόσμο, αλλά πάμε τώρα να δούμε μαζί ένα γρήγορο γύρο στην πίστα του Crucible. Ξεκινάμε και οι πρώτες τρεις αριστερές στροφές είναι πολύ απλές, αλλά είναι πάρα πολύ γρήγορες και θέλουν προσοχή. Και φτάνουμε σε μια φουρκέτα που θέλει πάρα πολλά φρένα. Από τα 85 χιλιόμετρα πέφτουμε κάτω από τα 40. Μετά επιταχύνουμε, υπάρχει μια δεξιά πολύ ανοιχτή στροφή και θα ανοιχτούμε εμείς προς τα αριστερά γιατί ακολουθεί μια ωραία ανηφορική δεξιά φουρκέτα. Λίγο τσιμπάμε το φρενάκι εδώ πέρα, ανοίγουμε τη γραμμή μας και μετά έχουμε πάλι μια απλή αριστερή στροφή. Κρατιόμαστε μέσα, δεν χρειάζεται να ανοίγουμε εδώ πέρα και έρχεται ένα τεχνικό κομμάτι της πίστας. Οι δύο αυτές αριστερές στροφές που θα κρατηθούμε όσο μπορούμε μέσα, πουλάμε την έξοδο στη δεύτερη, μένουμε πάλι μέσα αριστερά και έρχεται μια δεξιά φουρκέτα. Τσιμπάμε πάλι λίγο το φρενάκι και μπαίνουμε και πατάμε πολύ νωρίς γκάζια. Μετά έχουμε μια δεξιά ανοιχτή στροφή και τέλος το πιο δύσκολο πιστεύω σέκτορ της πίστας, μια τριπλή αριστερή στροφή που είναι πολύ δύσκολη και θέλει ιδιαίτερη τεχνική για να βγει σωστά. Μετά έχουμε μια δεξιά στροφή και μια πολύ απλή αριστερή που θα πατήσουμε όλο το κέρπ για να βγούμε στη μεγάλη ευθεία. Προσωπικά για μένα είναι από τις καλύτερες πίστες που έχω τρέξει. Μου αρέσει πάρα πολύ το layout, έχει πολύ ωραίο flow. Μέχρι που βρίσκομαι πίσω από έναν οδηγό της Bardal, είναι μια ομάδα με πάρα πολύ γρήγορους οδηγούς και ξέρω τώρα που έφτασα αυτόν τον οδηγό ότι είμαι σε καλό ρυθμό. Αφού και αυτή είναι μπροστά μας αυτή τη στιγμή στην προ κατηγορία. Θα τον ακολουθήσω, θα δουλέψουμε λίγο μαζί, αλλά στην πρώτη ευκαιρία που θα μου δοθεί εννοείται θα κάνω τη βουτιά μου και θα τον περάσω. Αλλά έχει περάσει η ώρα, είμαι σχεδόν 70 λεπτά μέσα και ήρθε η ώρα και εγώ να μπω για το πρώτο μου πιτ να ξεκουραστώ λίγο. Θα μπει ο Τάσος, αλλά εγώ είμαι σε επιφυλακή γιατί ξέρω ότι από στιγμή σε στιγμή θα ξαναμπω στην πίστα. Πάρα πολύ καλό.
Πάει και αυτό το stint, το πρώτο stint πήγε τέλεια. Εντάξει, έχουμε πάρα πολλή δουλειά μπροστά μας γιατί έχουμε χάσει πάρα πολύ έδαφος. Ατυχίες, τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά, αγώνες είναι, αλλά σώζουμε τον αγώνα όπως φαίνεται. Και ο Τάσος είναι αυτή τη στιγμή μέσα, τα πάει πάρα πολύ καλά. Και σε περίπου 15 λεπτά θα ξαναπώ κι εγώ. Έχουμε τώρα ακόμα αρκετές ώρες μπροστά μας. Έχουμε εδώ πέρα τον Μάνο και τον Ντάρκο να ξεκουράζουν. Τον Ντάρκο βασικά δεν ξέρω καν που είναι. Και ξεκινάμε το δεύτερο session. Είμαστε 5 ώρες μέσα στον αγώνα, 19 ακόμη ώρες για το τέλος. Το kart μου φαίνεται πολύ καλό, οπότε για άλλη μια φορά full stint. Στους αγώνες αυτούς υπάρχουν διάφοροι περιορισμοί. Όταν μπαίνεις σε ένα stint, πρέπει να κάνεις το λιγότερο 10 λεπτά kart για να κάνεις το επόμενο speed και το maximum που μπορείς να κάτσεις μέσα είναι 70 λεπτά. Οπότε όταν λέω max stint πηγαίνουμε περίπου στα 68 λεπτά. Το πηγαίνουμε οριακά στα 70 δηλαδή. Και από εδώ και πέρα δεν υπάρχει μουδιασμά. Σε όποιο stint και να μπούμε είμαστε γρήγορα on pace. Σε αυτό το stint τα πήγα ακόμη καλύτερα από το προηγούμενο. Το average pace μου από τον καλύτερο μου χρόνο ήταν στα 5 δέκαρα αυτή τη φορά. Άρα υπάρχει βελτίωση και ανεβαίνει κι άλλο το ηθικό. Και όσο περνάμε κόσμο, ανεβαίνει κι άλλο. Αυτή τη στιγμή νιώθω γρήγορος και τα παιδιά από το radio με ψυχώνουν και όταν το ηθικό είναι στο Θεό, είσαι ακόμη πιο γρήγορος. Σε αυτό το stint, ειδικά στην αρχή, είχα πάρα πολύ κίνηση. Είναι μερικές φορές που συμβαίνει αυτό, μπαίνεις και απλά περνάς συνεχόμενα κόσμο. Είναι κακό timing. Αλλά πέρα από το κομμάτι του χάνεις χρόνο κτλ., είναι απολαυστικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά και πάλι προσπαθούσα και δεν έχανα πολύ χρόνο στις προσπεράσεις και είναι πιστεύω το κομμάτι που έχω γίνει αρκετά καλύτερο σε σχέση με πέρυσι. Φυσικά θέλω δουλίτσα ακόμη. Πετάει το παιδί. 59, like he's the only one. 59s around here, right? Μπράβο ρε Γιωργάρα. Αλλά λίγο παρακάτω βγαίνει από τα pit. Ο παρακάτω οδηγός, ένας Βούλγαρος πάρα πολύ γρήγορος οδηγός. Πάρα πολύ γρήγορος. Και τον φτάνω και έχουμε τώρα το ίδιο pace. Οπότε από εδώ και πέρα ξέρω ότι άμα δουλέψουμε σωστά μαζί θα κερδίσουμε και ίδιο πολύ χρόνο. Με την ομάδα του δεν έχουμε άμεσα μάχη και δεν υπάρχει και λόγος να τον πιέσω και να χάνουμε χρόνο σε μάχες. Ειδικά τώρα που είναι πάρα πολύ νωρίς ακόμη στον αγώνα. Οπότε στην ουσία θα τον χρησιμοποιώ, θα είμαι πίσω, θα παίρνω και το slipstream του και θα περνάμε μαζί γρήγορα οδηγούς. Κάθε φορά που κάνει dive bomb πρέπει να κάνω και εγώ dive bomb και τον ακολουθάω. Είναι σαν να τρυπάει το χώρο μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Αν και παραλίγο να φάει KO σε αυτό το σημείο. Αλλά θέλω να δείτε κάτι ακόμη, για να μην νομίζετε ότι την ψωνίζουμε ή κάτι. Αυτός που με πέρασε εδώ είναι από την PF Racing. Αυτοί πηγαίνουν φέτος για το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είναι μία από τις ομάδες που είναι alien και πραγματικά το πώς τα καταφέρουν και είναι απλά πάντα άρτιοι. Έχουν πάντα τρομερό pace, τρομερό average pace, πάντα βάρανε fastest lap times. Και είναι απλά τα πραγματικά aliens, όπως έχουμε στα games, υπάρχουν και πραγματικά. Και εγώ προσωπικά δεν πτώουμε. Χαίρομαι μόνο που τρέχω δίπλα σε τόσο γρήγορους αθλητές. Και φυσικά πάντα ο στόχος είναι να φτάσουμε όσο πιο κοντά γίνεται σε αυτούς. Και για μας φυσικά είναι ένα τέλειο σχολείο να τρέχουμε με τους καλύτερους αυτού του χώρου. Μόνο έτσι πιστεύω μπορείς να γίνεις καλύτερος. Και κάπως έτσι θα συνεχίσει αυτό το stint, θα φτάσει στο τέλος του και είναι πάλι η σειρά του Τάσου να μπει. 2 stint λοιπόν και συνολικά έχω οδηγήσει μέχρι τώρα 2 ώρες και 15 λεπτά. Ο Τάσος κάνει φοβερή δουλειά. Κερδίζουμε πάρα πολύ έδαφος. Ακόμη δεν έχει βρέξει, αλλά ίσως βρέξει γιατί μία ψυχαλίζει, μία όχι. Μας θα κάνει λίγο περίεργο ο καιρός. Αυτοί οι αγώνες, παιδιά, δεν είναι όπως πιστεύετε, σας το λέω, είναι τόσο δύσκολοι. Πέρα από το θέμα της αντοχής, ο ανταγωνισμός είναι σε άλλο επίπεδο. Το οποίο φυσικά κάνει και εμάς καλύτερους, γιατί πιέζουμε παραπάνω από όσο μπορούμε ώρες. Από τελευταίοι στον όμιλο έχουμε κερδίσει σίγουρα 3 θέσεις μέχρι τώρα και όλη την ώρα κερδίζουμε. Μπαίνουμε στο τρίτο stint και εδώ πέρα θα τα πάω ακόμη καλύτερα. Το average pace μου σε αυτό το stint θα είναι σε 4,5 δέκατα. Μιλάμε για σχεδόν το pace, οπότε πάμε πολύ καλά. Το κακό είναι ότι κάπου στη μέση του stint αρχίζω και νιώθω λίγο περίεργα τα πλευρά μου. Η αλήθεια είναι ότι ο θώρακας που φοράω, τα προστατευτικά για τα πλευρά μου δηλαδή, δεν είναι κάποια επώνυμα ή καλά, είναι κάποια φθηνά που έχω πάρει και όπως φαίνεται έχουν αρχίσει να με ζορίζουν νωρίς στον αγώνα. Γύρω με το γύρο πονά περισσότερο και φτάνω σχεδόν στο σημείο σε κάθε σχεδόν δεξιά στροφή να πρέπει να πάρω ανάσα πριν μπω μέσα. Ωστόσο το stint με τον ένα με τον άλλο τρόπο το έβγαλα και πήγε αρκετά καλά και αυτό είναι που μετράει. Και για να μην νομίζετε ότι λέω δικαιολογίες, μετά τον αγώνα πήγα εννοείται σε γιατρό, έκανα όλες τις απαραίτητες εξετάσεις και τελικά είχα κάκωση στο πλευρό μου. Οπότε από εδώ και πέρα ό,τι βλέπετε είναι με κάκωση στα πλευρά. Και εδώ ο κύριος που θα με περάσει είναι για άλλη μια φορά από την PF Racing. Αλλά αυτή τη φορά το θετικό για μένα είναι ότι παρόλο που θα με περάσει για λίγους γύρους θα μπορέσω να είμαι πίσω του και να είμαι σε παρόμοιο pace. Δεν λέω ότι είμαι γρήγορος σαν αυτόν, καμία σχέση, αλλά έστω λίγο που μπορούσα να τον ακολουθήσω ήταν ωραίο. Και έρχεται το τέλος σιγά σιγά μου στο stint, 1 ώρα είχε διάρκεια, βγαίνω έξω και πονάω πάρα πολύ.
Αλλά τώρα ήρθε η ώρα για ξεκούραση. Το επόμενο 8ωρο εγώ και ο Τάσος θα καθόμαστε και θα αναλάβει ο Ντάρκο με το Μάνο τα stints. Εμείς και καλά πρέπει να ξεκουραστούμε τώρα, αλλά είναι δύσκολο να κινηθείς από τόσο νωρίς. Ήταν 8 η ώρα. Εγώ προσπάθησα, αλλά δεν. Η ώρα έχει πάει 9 και 10. Ελπίζω να ακούγεται γιατί έχει ένα Σαρία με δίπλα στην πίστα ακριβώς. Πάμε καλά. Μάνος είναι τώρα μέσα. Κάνει πάρα πολύ καλούς χρόνους. Πάρα πολύ καλούς. Έκανε μόλις το fastest lap για τη δική μας ομάδα. Μπράβο το Μάνο, πολύ δυνατός. Αλλά έχουμε 15 ώρες ακόμη. Οι αγώνες είναι πραγματικά. Το 24 ώρες είναι άλλο να το λες, άλλο να το ζεις. Do it. Κάντε το κι εσείς. Ώρα για λίγη ξάπλα. Δεν είμαι ιδιαίτερα κουρασμένος, αλλά πρέπει να ξαπλώσουμε γιατί θα ξυπνήσουμε 1-2 ώρα. Λες και είμαι στρατό και θα κάνω γερμανικό για να κάνω το stint μου. Το κακό είναι ότι εμένα τα πλευρά μου έχουν διαλυθεί τελείως. Πρέπει να πάρω καινούργια προστατευτικά. Έχουν σπάσει αυτά που έχω και τη δεξιά πλευρά απλά ρημάζομαι. That's it. Πάμε να ξεκουράσουμε. Φτάσαμε στη 12η ώρα, στη μέση του αγώνα και αυτός ο διοργανωτής κάνει ένα πράγμα πάντα στους αγώνες endurance του. Αλλάζει φορά της πίστας και έχουμε ένα ωραίο show με πυροτεχνήματα. Θυμάστε όμως που σας είπα για βροχή? Λοιπόν, έφτασε. Ξεκινάει σε αυτή τη φάση να βρέχει και επειδή η ανάποδη φορά με βροχή είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, αντί να αλλάξει φορά, θα αλλάξει λίγο η πίστα. Στην ουσία θα φύγει σχεδόν το πρώτο σέκτορ και θα γίνει πιο μικρή η πίστα. Θα είναι περίπου 10 δευτερόλεπτα πιο μικρό στο κάθε γύρο. Τώρα είναι 3 παρά. Έπρεπε να ξυπνήσω γιατί όπου να είναι θα πω. Είναι ο Τάσος τώρα μέσα τρέχει. Δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Αλλά θα πρέπει να ετοιμαστώ και θα πω για full stint. 2-3 συνεχόμενα κάπου εκεί. Στην αρχή περίπου, να το πω στον επόμενο. Ναι. Δεν λειτουργείς κανένα. Δεν λειτουργώ ρε φίλε, μόλις ξύπνησα. Ξεκινάμε και μπαίνουμε στο 4ο stint. Το ένιωθα όλο λίγο σουρεάλ. Η πίστα δεν έχει αλλάξει πολύ. Λείπει ένα σέκτορ στην ουσία, αλλά είναι αρκετό για να κάνει όλη την πίστα να την αισθάνεσαι πολύ διαφορετική. Έχει αλλάξει όλο το flow της. Ειδικά σε συνδυασμό με το σκοτάδι, τα πρώτα λεπτά ένιωθα λίγο μουδιασμένα. Και ναι, μπορεί να νίσταζα πάρα πολύ. Αλλά με το που ξεκινάει το stint, ξεχνάς νίστα, ξεχνάς πείνα, τα ξεχνάς όλα. Τώρα τρέχεις. Είχα πει για βροχή πριν, είχε ξεκινήσει να βρέχει, αλλά δεν ήταν αρκετή. Η βροχή ήταν ψυχάλα βασικά. Η πίστα είναι λίγο βρεγμένη, αλλά οδηγάς κανονικά στη στεγνή γραμμή. Δεν έχει επηρεαστεί καθόλου. Εντάξει, η χρόνη είναι λίγο πιο αργή, δεν μπορείς να κατεβάσεις πάρα πολύ χρόνο και θέλει προσοχή γιατί γλιστράει γενικά η πίστα. Το παλικάρι που θα περάσει στον αριστερά είναι από μια κυπριακή ομάδα. Είναι ωραίο γενικά που βλέπουμε ότι σιγά σιγά η ελληνική συμμετοχή μεγαλώνει σε αυτούς τους αγώνες και θα το λέω τώρα και συνέχεια. Ελάτε κι εσείς, πραγματικά αξίζει παιδιά κάθε ευρώ. Οι endurance αγώνες είναι κάτι διαφορετικό. Και φαντάζομαι παρατηρείτε ότι σιγά σιγά αρχίζει και βρέχεται η κάμερα. Ό,τι βλέπετε περίπου έβλεπα και εγώ στο Visor, ίσως έβλεπα και λίγο χειρότερα. Ξεκινάει λοιπόν βροχή και πίστα γύρω με το γύρο έχει λιγότερο grip. Και είναι λίγο tricky γιατί σε κάποια σημεία σταματούσε η βροχή για 2-3 γύρους, έβρισκες λίγο παραπάνω grip, σαν να ξεκινούσε αυτό το πράγμα, έχανες όλο το grip. Και όσο περνούσε η ώρα, ξαφνικά υπήρχε μόνο μία αγωνιστική γραμμή. Και αν έβγαινες λίγο εκτός από αυτήν, το grip σε χαιρετούσε. Και εδώ έγινε ένα περιστατικό που δεν το περίμενα. Αυτό το παλικάρι μπροστά μου φρέναρε πάρα πολύ νωρίς και έπεσα αρκετά δυνατά πίσω. Βασικά φρέναρα πάρα πολύ. Δεν ήθελε πολύ να το στείλω και εκτός πίστας. Σκεφτόταν τώρα ένας θεός ξέρει, αλλά προχωράμε. Σε αυτή την κατάσταση τώρα που άλλαζε πίστα συνέχεια, ένιωθα αρκετά σίγουρος για την αυτό μου. Πήγαινε αρκετά καλά. Ήξερα ότι δεν ήμουν από τους πιο γρήγορους στην πίστα, αλλά το pace μου ήταν όπως έπρεπε. Ήταν ένα ικανοποιητικό pace για αυτό που κυνηγούσαμε. Και ενώ τώρα πήγαιναν όλα καλά, στο επόμενο stint μου θα έρθουν όλα ανάποδα. Αυτή τη στιγμή είναι μέσα ο Τάσος και βρέχει. Τρέχει κανονικότατα τώρα. Και δεν είναι ότι είμαστε αργοί στη βροχή, αλλά σε σχέση με τους Ευρωπαίους που τρέχουν κάθε εβδομάδα σχεδόν σε βροχή, υστερούμε. Και ήρθε η βροχή που τόσο δεν περιμέναμε. Δεν μας έχει χαλάσει όμως ακόμη. Αγωνιστική γραμμή υπάρχει όπως μπορεί να δείτε, αλλά άμα βγεις εκτός αγωνιστικής γραμμής τελείωσες. Δεν είναι καθόλου grip. Αλλά λίγο ακόμη να βραχεί. Όχι πάρα πολύ. Λίγο. Μπορεί να πάμε σε βρεγμένη γραμμή μετά και εκεί δυσκολεύουν τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή μπορείς εύκολα να δεις ποια είναι η αγωνιστική γραμμή και λίγο να βγεις εκτός, τελείωσες. Η ώρα είναι 6:30 το πρωί. Βρέχει και πρέπει να μπω. Είναι η σειρά μου τώρα. Και θα είναι ένα επεισοδιακό stint. Στη βροχή πάντα επικρατεί ένα χάος. Κυρίως επειδή ανοίγουν πάρα πολλοί διαφορές των γρήγορων και των αργών. Στο στεγνό μπορεί ο πιο γρήγορος με το πιο αργό να έχουν 1,5 δεύτερο διαφορά. Τώρα ξαφνικά μπορεί να έχουμε και σχεδόν 10 δευτερόλεπτα. Είναι χάος. Ο καθένας παίρνει άλλη γραμμή. Ο καθένας κάνει ό,τι να είναι. Κίτρινες σημαίες παντού. Και είναι γενικά και
πάρα πολύ δύσκολο να περάσεις. Επειδή απλά δεν έχει grip. Όπου και να πας, αν προσπαθείς να περάσεις, είναι πολύ εύκολο να πέσεις πάνω σε κάποιον. Παρ' όλα αυτά είναι ωραίο, είναι fun. Εγώ εντάξει, προτιμώ το στεγνό. Δεν μ' αρέσει και να βρέχομαι, είναι και αυτό ένα πράγμα. Φοράμε φυσικά διάβροχα, αλλά και πάλι είναι λίγο ταλαιπωρία. Σε γενικές γραμμές όμως πηγαίναμε πολύ καλά, μέχρι που ένας βλάκας έπεσε πάνω μου σε μια στροφή και είπε να συνεχίσει να γκαζώνει και έγινε αυτό. Και τώρα που το βλέπω πάλι μου ανέβηκε η πίεση και έχασα τελείως τη συγκέντρωσή μου από εδώ και ζήτησα τα παιδιά να με βγάλουν και πέρα από τη συγκέντρωση πονούσα και πάρα πολύ. Τα πλευρά μου είχαν φτάσει σε ακραίο σημείο και δεν φορούσα καν τα δικά μου προστατευτικά εδώ πέρα. Δεν θα την πάλευα να βγάλω το στυλ τα δικά μου. Φορούσα τα προστατευτικά του Μάνου που είναι πάρα πολύ καλά, αλλά και πάλι δεν ήμουν σε κατάσταση να οδηγήσω. Ούτε συγκεντρωμένος ήμουνα, πονούσα πολύ, θα χάναμε αν συνέχιζα. Οπότε ζήτησα να βγω, αλλά τα παιδιά μου είπαν ότι έτσι κι αλλιώς ήμουνα μία ώρα μέσα και δεν κατάλαβα πότε πέρασε αυτή η ώρα, νόμιζα ήμουνα μισή ώρα μέσα. Τις επόμενες 4 ώρες περίπου θα αναλάβουν ο Ντάρκο και ο Μάνος. Εννοείται θα κάνουν πολύ καλή δουλειά. 18 ώρες στον αγώνα και έχουμε μεγάλη μάχη. Μεγάλη για μας, δεν είναι μεγάλη μάχη, για την ένατη θέση. Τους περάσαμε επιτέλους. Μετά από 18 ώρες αγώνα έχουμε 6 δευτερόλεπτα διαφορά. Ίσως είναι η μόνη μάχη για θέση αυτή τη στιγμή στην πίστα. Αλλά θα είναι, όπως φαίνεται, οι τελευταίες ώρες πάρα πολύ δυνατές. Επίσης υπήρχε μια ακόμη ελληνική ομάδα, η Funny Flatters, και ήταν ο πρώτος στους 24ωρους αγώνας. Με τη φωνή που έχω, φέτο πολύ πιο κοντά αυτό. Καλή φάση ο 24ωρος. Εντάξει, κομματιάστηκα εγώ προσωπικά. Εσένα σε βλέπω καλά η αλήθεια. Αν εξαιρέσει το μάτι, άρχισε. Α, ωραία, ρε. Εντάξει, έχεις άλλα πόσα έχουμε, 16. Εντάξει, καλή φάση. Κούραση, ρε φίλε. Θέλει προγραμματισμό, θέλει στρατηγική, αλλά ωραία φάση. Εγώ δεν μπορώ να πω για άλλο στην, πονάω πάρα πολύ. Και εκεί που λέγαμε ότι τελείωσε ο αγώνας, μπήκε ο Τάσος και μας δίνει content, παιδιά. Και έχω εδώ πέρα δίπλα μου το μεγάλο δολοφόνο, τον Τάσο. 2 δολοφονίες. 2. Στην ίδια στροφή. Άστο. Μία δικιά τους και μία που αυτοκτόνησε. Όλα καλά. Όλα καλά. Το δεύτερο αυτοκτονία ήταν. Και απλά μου έκλεισε πιο αργό κάρτι η είσοδο. Και με χτύπησε προφανώς και γύρισα. Καλά πήγε το δεδάγιο. Και έχουν έρθει τα πάνω κάτω. Εκεί που είχαμε σχεδόν ένα γύρο διαφορά με τους 10 τους, είχε αυτό το καντέμικο στήν το Τάσος και φάγαμε και 10 δευτερόλεπτα ποινή. Έχουν μείνει τώρα 15 λεπτά και κάνουμε και εμείς και 10η pit stop. Και μας πετυχαίνει αργό κάρ. Έχει γίνει λίγο thriller η κατάσταση. Τώρα πάμε να δούμε από κοντά τον αγώνα. Η ομάδα που είναι από πίσω μας έτυχε φοβερό κάρ και μας κόβουνε πάρα πολύ γρήγορα. Και ίσως πάμε για photo finish. Photo finish μετά από 24 ώρες. Είμαστε μέσα στο άγχος και στην πίεση. Κάθε γύρο μας έκοβαν σχεδόν από 1 δευτερόλεπτο. 3 λεπτά πριν το τέλος και έχουμε μόνο 3,8 δευτερόλεπτα διαφορά. Τίποτα. Και ποια ομάδα είναι? Αυτή με το κίτρινο που σας είπα στην αρχή. Αυτή είναι η Μολδαβή που μας κυνηγάνε. Εδώ είναι ο Ντάρκο. Και εδώ είναι ο Μολδαβός. Ο Ντάρκο τα έχει δώσει όλα για όλα. Μπαίνουμε στο τελευταίο γύρο και έχουμε λίγο παραπάνω από 2 δεύτερα διαφορά. Ο Ντάρκο έχει μπροστά ένα πιο αργό οδηγό τώρα και μας ορίζει. Ένα μικρό λάθος και οι Μολδαβοί θα κολλήσουν πίσω μας. Got it, man! Αλλά θα αντέξουμε και θα πάρουμε αυτή την ένατη θέση με μόλις 1,8 δευτερόλεπτα διαφορά από το 10ο. Μετά από 24 ώρες αγώνα. Είναι απίστευτο. 1.8 like nothing. Αυτά. Τέλος ο αγώνας. Εντάξει, ήταν μάχη για την ένατη θέση. Για κάποιους δεν είναι σοβαρό, ρε παιδί μου, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά για μας είναι, εντάξει, μια καλή θέση. Το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό, πάρα πολύ δύσκολο. Ένατη θέση στην προ κατηγορία. Mixed feelings. Θέλαμε οχτάδα και δεν πετύχαμε το στόχο μας, αλλά ξέρουμε ότι κάναμε ένα ακόμη βήμα αυτή τη φορά. Ό,τι θες και να τελειώσει έναν 24ωρο αγώνα, στο τέλος υπάρχει ένα αίσθημα χαράς. Το αίσθημα ότι ολοκλήρωσε κάτι μεγάλο και ένα δύσκολο αγώνα όσο να είναι. Και ο επόμενος αγώνας δεν είναι μακριά. Το επόμενο βίντεο θα είναι από τον παγκόσμιο τελικό της Σόντι. 12 ώρες endurance αγώνας για άλλη μια φορά στη Σλοβακία. Αν θέλετε να στηρίξετε αυτό το κανάλι, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε στην πίστα.